παιδιά, σε αρκετά τμήματα είχαμε δει πώς μπορούμε να αναπαραστήσουμε πληροφορία χρησιμοποιώντας την έξυπνη τέχνη του PowerPoint. Σήμερα θα είναι κατά ένα μέρος επανάληψη και κατά ένα άλλο μέρος θα πούμε καινούργια πράγματα. Πάμε να δούμε περισσότερα παραδείγματα αναπαράστασης πληροφορίας χρησιμοποιώντας την έξυπνη τέχνη του PowerPoint, SmartArt. Πρώτα δημιουργούμε μία νέα διαφάνεια και πατάμε εισαγωγή γραφικού SmartArt. Λοιπόν, ένα παράδειγμα που είχαμε κάνει ήταν ο κύκλος του νερού. Δηλαδή είχαμε πάει κύκλος, είχαμε επιλέξει το πρώτο, το βασικός κύκλος, για να κάνουμε γρήγορα ξανά αυτό το παράδειγμα. Είχαμε γράψει εδώ ο κύκλος του νερού. Και τι είχαμε. Είχαμε γράψει, το πρώτο που είχαμε γράψει ήταν η εξάτμιση. Βέβαια, μπορούμε να θυμηθούμε ότι μπορούμε να γράψουμε και μέσα στα κουτάκια εδώ, αλλά και εδώ δεξιά στη λίστα, η οποία εμφανίζεται πατώντας το βελάκι. Λοιπόν, πιστεύω ότι είναι πιο εύκολο να γράψουμε εδώ στα αριστερά, εξάτμιση, στους ωκεανούς, μάλλον καλύτερα στις θάλασσες και τους ωκεανούς. Παρατηρήστε τώρα ότι εδώ δεν χωράει, ώστε να είναι ένα ικανοποιητικό μέγεθος στα γράμματα και να διαβάζονται εύκολα. Τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να βάλουμε τον τίτλο πιο ψηλά και να τον στο κεντράρουμε κιόλας. Και να μεγαλώσουμε όλο το σχήμα. Αυτό όμως δεν μας δίνει αρκετό χώρο εδώ πέρα για να φαίνονται τα γράμματα όπως θέλουμε. Τι μπορούμε να κάνουμε? Κάνουμε κλικ στο συγκεκριμένο σχήμα και μπορούμε να το αλλάξουμε σχήμα. Δηλαδή, βλέπουμε ότι από κύκλο έγινε έλλειψη. Πάμε στα επόμενα. Εξάτμιση, συμπίκνωση σε σύννεφα. Εδώ πέρα μπορούμε να διαλέξουμε και να βάλουμε το μέγεθος που θέλουμε. Βάλουμε ένα μέγεθος 24. Ναι. Και το εξάτμιση να το κάνουμε έντονη γραφή και πράσινο. Ωραία. Ομοίως και εδώ πέρα. Έντονη γραφή και πράσινο. Εδώ θα έχουμε βροχή, χιόνια, αλλάζει. Λοιπόν, ναι. Και εδώ θα έχουμε θα έχουμε τα ποτάμια και τα ποτάμια επίγεια και υπέρια, τα οποία θα οδηγήσουν πάλι το νερό πάλι στις θάλασσες και στους ωκεανούς. Βέβαια, πολύ νερό πέφτει κατευθείαν πάλι στη θάλασσα, έτσι. Πολύ νερό πέφτει κατευθείαν πάλι στη θάλασσα. Οπότε καταλήγει πάλι εδώ ωραία.
Αυτό λοιπόν είναι ένα παράδειγμα για το πώς χρησιμοποιούμε Smart Art σε μορφή κύκλου. Τώρα θα μου πείτε αν δεν μου αρέσει αυτό το σχήμα και θέλω να χρησιμοποιήσω άλλο. Δεν υπάρχει πρόβλημα, πατάω εδώ σχεδίαση και πατάω αλλαγή διάταξη, μπορώ να βάλω αμέσως μια άλλη διάταξη. Έτσι. Ξανά σχεδίαση. Ας μην βγάλουμε το υπόλοιπο εδώ πέρα, χρειάζεται. Γιατί κάθε φορά που αλλάζουμε σχήμα πρέπει να θα πρέπει να μεγαλώνουμε και τα κουτάκια. Λοιπόν, σχεδίαση, πάμε αλλαγή διάταξης και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ορθογώνια. Τι άλλα σχήματα έχουμε, είναι ενδιαφέροντα. Αυτό εδώ. Ορθογώνια με στρογγυλεμένες άκρες. Εμένα νομίζω ότι μου αρέσει περισσότερο αυτό εδώ. Αυτό εδώ πέρα το σχήμα με τα βελάκια. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Μια διαφάνεια που το είχαμε δει και στην τάξη. Η ζωή του αυτοκινήτου. Κεντρική, κεντράρισμα. Λοιπόν, εδώ πέρα πάλι πατάμε εισαγωγή Smart Art. Θα διαλέξουμε διεργασία και θα βάλουμε το πρώτο. Θα γράψουμε εδώ πέρα παραγωγή στο εργοστάσιο. Μετά έχουμε πώληση. Γράψουμε καλύτερα έκθεση. Έκθεση. Δηλαδή παρουσίαση του αυτοκινήτου από την αντιπροσωπεία. Έκθεση και πώληση από την αντιπροσωπεία. Έτσι. Πάλι και έντονη γραφή και πράσινα. Και μετά έχουμε χρήση του αυτοκινήτου. Χρήση στο οδικό δίκτυο. Στους δρόμους δηλαδή. Το οδικό δίκτυο είναι οι δρόμοι. Οδικό δίκτυο. Γιατί μου το υπογραμμίζει. Οδικό δίκτυο. Οδικό δίκτυο. Ωραία. Βέβαια, αυτό το βήμα περιλαμβάνει και τη συντήρηση. Πρέπει δηλαδή, θα έπρεπε εδώ πέρα να είχαμε τη δυνατότητα να φτιάξουμε ένα κουτάκι παράλληλα πάνω από ή κάτω από το χρήση και να βάλουμε ένα διπλό βελάκι. Η διεργασία όμως που έχουμε επιλέξει, η οποία είναι μια ακολουθία από βήματα, δεν μας το επιτρέπει. Αυτό είναι ένας περιορισμός όταν χρησιμοποιούμε Smart Art, ότι είναι κλειδωμένο το σχήμα σε κάποιες συσχετήσεις. Μπορούμε να το αλλάξουμε, να το τροποποιήσουμε, να του αλλάξουμε χρώματα, το σχήμα του περιγράμματος κτλ. Αλλά η ακολουθία είναι κλειδωμένη. Αν τη σπάσουμε, τότε πλέον δεν θα μπορούμε να πάμε σχεδίαση και να χρησιμοποιήσουμε μία άλλη ακολουθία. Έτσι, να χρησιμοποιήσουμε μία άλλη διάταξη, συγγνώμη, όπως αυτή εδώ. Αν δεν τη σπάσουμε και βάλουμε εδώ πέρα, προσπαθήσουμε να φτιάξουμε, κάνουμε κάποιες αλλαγές στο σχήμα, πλέον δεν μιλάμε για διεργασία, αρχίζουμε και κάνουμε μια διαμόρφωση η οποία πλέον δεν θα μπορούμε πλέον να την αλλάξουμε με αυτόν τον τρόπο, τον εύκολο τρόπο που μας δίνει το PowerPoint. Δηλαδή αν κάνουμε εδώ πέρα δεξί κλικ και
μάλλον τα επιλέξουμε και επιλέξουμε από εδώ να σπάσουμε την ομαδοποίηση, ναι, τότε δεν θα μπορώ πλέον να αλλάζω το σχήμα της διεργασίας. Δεν θα είναι μια διεργασία όπως τη ξέρουμε εδώ πέρα. Τι άλλο έχουμε μετά τη χρήση? Μετά τη χρήση δεν το πετάμε στη θάλασσα το αυτοκίνητο. Πάμε στην ανακύκλωση. Τώρα θέλω να εξηγήσω λίγο αυτό που έλεγα, ότι δεν μπορούμε να πειράξουμε το σχήμα, να βάλουμε το φτιάξουμε όπως θα το θέλαμε ακριβώς. Δηλαδή, αν αυτό που θέλουμε δεν είναι καθαρά μια ακολουθία, αλλά έχει και κάποια παρακλάδια, ας δούμε, κάνουμε ένα παρακλάδιο, πάμε εισαγωγή, σχήματα, και ας βάλουμε ένα σχήμα, ας βάλουμε πάλι ένα τετραγωνάκι. Στρογγυλωμένο ορθογώνιο, συγγνώμη. Βάζουμε ένα στρογγυλωμένο ορθογώνιο εδώ, εδώ πέρα, και γράφουμε εξεργασία κειμένου και γράφουμε εδώ συντήρηση. Έτσι. Συντήρηση. Λοιπόν, αν πούμε τώρα ότι βάζουμε και ένα διπλό βελάκι εισαγωγή, πάλι σχήματα, το διπλό βελάκι είναι εδώ, έτσι, διπλό βελάκι είναι εδώ, να το. Λοιπόν, θα μου πείτε, ορίστε κύριε, το έφτιαξα. Ναι, αν όμως πάω εδώ και πάω και στο μενού, καλύτερα εδώ πέρα, και πάω σχεδίαση και αλλάξω τη διάταξη, παρατηρήστε ότι αυτό δεν άλλαξε. Το βλέπετε. Δεν είναι κομμάτι της διεργασίας του Smart Art. Είναι κάτι έξτρα. Αυτό εννοούσα προηγουμένως όταν έλεγα ότι είναι μια κλειδωμένη μορφή, η οποία δεν εξυπηρετεί πάντα ακριβώς αυτό που θέλω. Θα δούμε αργότερα σε επόμενο μάθημα πώς με ένα διάγραμμα ροής που είναι κουτάκια τα οποία τα βάζω εγώ ένα-ένα, μπορούμε να φτιάξουμε ακριβώς το σχήμα που θέλουμε. Τώρα, αν το αλλάξω και το κάνω κατακόρυφο όπως είδατε, θα πρέπει να σβήσω πλέον αυτό το βελάκι. Αυτό το βελάκι θα πρέπει να το σβήσω ή τουλάχιστον το περιστρέψω. Μπορώ να το περιστρέψω. Ναι. Και να το βάλω και θα μετακινήσω. Δηλαδή δεν είναι αυτόματο. Αν τώρα το ξαναγυρίσω σχεδίασε εδώ, διάταξη, να το ξαναγυρίσω σε αυτό εδώ, βλέπετε ότι δεν ταιριάζει πάλι. Πάλι δεν ταιριάζει. Κάνουμε κλικ εδώ, σχεδίαση, αλλαγή διάταξης, εδώ. Πάντως μπορώ χωρίς να πειράξω την διάταξη, μπορώ να βάλω αυτά τα πρόσθετα, αλλά αν χρειαστεί να βάλω μια άλλη διάταξη για τη διεργασία αυτή, η διεργασία είναι η ακολουθία που μου φτιάξει εδώ, προηγουμένως είχα φτιάξει κύκλο εδώ, δεν ήταν κύκλος, εδώ λέγεται διεργασία, παράδειγμα διεργασίας κάνουμε, θα πρέπει αυτά τα έξτρα να τα διαμορφώσω ένα-ένα. Πάμε να κάνουμε τώρα ένα άλλο παράδειγμα, νέα διαφάνεια. Τώρα θα κάνουμε μια ιεραρχία.